Πολύ υπήρχε λοιπόν ένα debate για το πού θα γίνει το τραπέζι. Υπήρχαν λοιπόν τρεις επιλογές. Η μία επιλογή είναι το τραπέζι να γινόταν μέσα στο σκάφος, το συγκεκριμένο. Η άλλη επιλογή ήταν το τραπέζι. Η δεύτερη επιλογή ήταν το τραπέζι να γίνει στη βίλα του Tom Hanks που την είδαμε λίγο νωρίτερα στην Αντίπαρο. Αυτή εδώ η βίλα. Και η τρίτη επιλογή τελικά που επιλέγει και ακούγεται για πρώτη φορά είναι το τραπέζι να γίνει σε ένα ειδηλιακό μέρος και να μην γίνει με παραδοσιακό τρόπο. Ακούστε λοιπόν τι έγινε. Στήσαν ένα σκηνικό σε ένα ερημονήσι που είναι ακριβώς απέναντι από την Αντίπαρο που λέγεται Δεσποτικό. Στήσαν λοιπόν ένα σκηνικό ειδηλιακό, κινηματογραφικό, μόνο για να φάνε συγκεκριμένοι άνθρωποι. Δηλαδή δεν υπήρχε, ήταν μια ερημική παραλία. Πήγε ένα πολύ γνωστό εστιατόριο catering της Αντιπάρου και έστεισε ένα catering, δηλαδή τραπέζια, καρέκλες, σκηνή από πάνω. Καλά, δεν ήταν και πολλά άτομα. Αλλά ήταν λοιπόν το catering. Το πρωθυπουργικό ζεύγος, δηλαδή ο Κυριάκος Μητσοτάκης με τη Μαρέβα, πήγανε με σκάφος του λιμενικού. Πήγανε νωρίς το απόγευμα με σκάφος του λιμενικού. Αποβιβάστηκαν στο Δεσποτικό, είπαμε, είναι ένα ερημονήσι ακριβώς απέναντι από την Αντίπαρο. Αρχαιολογικό ενδιαφέρον. Αρχαιολογικό ενδιαφέρον, ναι, δεν είναι κατοικημένο. Ναι. Φάγα λοιπόν εκεί στην παραλία κάτω από τα άστρα, περάσαν υπέροχα. Και 12:30 το βράδυ λοιπόν. Ξέρω και το μενού ήταν εξαιρετικό, με θαλασσινά, με ψάρια, με αστακούς, ένα φοβερό και με γλυκά στο τέλος. Να πούμε ότι η κυρία Μαρέβα Μητσοτάκη υποβαστάζεται, γιατί πριν από μερικές μέρες υποβλήθηκε σε μια εγχείρηση μηνίσκου. Άρα έχει κάτι για να. Λοιπόν, ναι.